Παράδειγμα, θέλουμε να κάνουμε έναν δικέφαλο ετώ. Λοιπόν, Παίρνετε ένα απλό χαρτό. παίρνουμε ένα απλό χαρτόνι, κάνουμε την τομή του. Βέβαια δεν του δίνουμε λεπτομέρειες εδώ, γιατί εμπειρικά ξέρουμε εμείς πώς θα γίνουν τα φτερά, πώς θα γίνει η κοψιά του ποδιού ή το στέμα. Και αυτό μετά θα βγει έτσι, η κανονική του μορφή είναι αυτή που βλέπετε, και σκαλίζοντάς το παίρνει αυτή την όψη. Πόσο δύσκολο Λοιπόν, είναι αυτό να γίνει? ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι μια δουλειά που πρέπει να ασχοληθείς χρόνια για να μπορέσεις να απαιτήσεις κάτι μετά από τη δουλειά. Αυτό είναι το μειονέκτημα της δουλειάς αυτής, ότι δεν μπορείς να έχεις απολαβές μέσα σε λίγα χρόνια όπως γίνεται με άλλα επαγγέλματα. Το σκάλισμα και η γλυπτική τέχνη υπήρξαν από τις παλαιότερες ανθρώπινες ασχολίες. Πριν από πολλές χιλιάδες χρόνια ο άνθρωπος είχε βρει τον τρόπο να επεξεργάζεται διάφορα υλικά και ένα από αυτά ήταν και το ξύλο, δίνοντάς του το επιθυμητό σχήμα. Κατά την πάροδο των χρόνων και την εξέλιξη του πολιτισμού, η ξυλογλυπτική τέχνη έγινε ανάγκη έκφρασης και δημιουργίας και ο ρόλος του καλλιτέχνη ήταν και είναι η προσπάθειά του να ερμηνεύσει τη ζωή και να δεσμεύσει την ασταθή και φευγαλαία στιγμή του περιβάλλοντος, αποδίδοντάς τη σε μια σταθερή μορφή. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο επεξεργασίας. Μετά πάμε στο στάδιο που σας έδειξα μέσα, που επεξεργάζεται και βλέπετε τώρα τελειωμένο το κομμάτι, ο αετός, η γλάστρα, τα λουλούδια, το ελάφι και το καθεξής. Το πόσο χρόνο σας πήρε να το φτιάξετε? Περίπου. Αυτό ήσαμε 4-5 μέρες μετά από πολύ έμπειρη δουλειά. Ο Χάρης Πίνας ασχολείται με την τέχνη της ξυλογλυπτικής από ηλικία 13 ετών ως βοηθός. Με καταγωγή από την Ήπειρο ζει και εργάζεται στο Αγρίνιο. Το μεράκι, η πολύχρωμη πείρα, το δέσιμο με την τέχνη της ξυλογλυπτικής, η δημιουργία και η πίστη είναι εκείνα τα στοιχεία που τον καθιστούν έναν από τους κορυφαίους στο χώρο της ξυλογλυπτικής εδώ και 28 χρόνια. Εδώ είναι ένα σχεδόν τελειωμένο κομμάτι, έχει κάποιες ελλείψεις βέβαια, αλλά έχει προχωρήσει αρκετά. Είναι ένα γλυπτό, ένας άγγελος. Εδώ είναι τα εργαλεία μας όλα της ξυλογλυπτικής. Με αυτά κάνεις την τέχνη, αυτά είναι τα χέρια μας δηλαδή. Πέρα από τα χέρια μας έδωσε ο Θεός. Τούτα τα κοπρίδια δημιουργούν όλη την τέχνη. Ας πούμε θέλω να φτιάξουμε τα φτερά τώρα, εδώ του αγγέλου. Με πολλή υπομονή αυτό το κομμάτι εδώ για να βγει θα είναι τουλάχιστον 2-3 ώρες για να το φέρει στο επίπεδο που χρειάζεται. Στην πόλη μας η τέχνη της ξυλογλυπτικής ήρθε από την Ήπειρο. Την έφερε ο αείμνηστος Γεώργιος Καλιστές. Αυτός εγκαταστάθηκε εδώ με την οικογένειά του, έφερε την τέχνη, δούλεψε, εργάστηκε, που την έμαθε από τον πατέρα του, έναν μυθικό τεχνίτη, λεγόμενος Βασίλης Καλιστής. Το χαρακτηριστικό του ήταν Βασιλάκης. Εκείνος πραγματικά ήταν άπιαστος, δεν πεζόταν. Μετά τον Γιώργο του Σκαλιστή που έφερε την τέχνη εδώ, εγώ την διδάχτηκα από το θείο μου, τον Δημήτριο Γράβο, και συνεχίζω μέχρι τώρα, αλλά όπως είπαμε, αυτοί οι δύο φύγαν, μείναμε εμείς, αλλά δεν έχουμε πρόβλημα να μεταδώσουμε τη δουλειά και αναγκαστικά είμαστε μόνοι. Σήμερα ολιγάριθμοι είναι οι ξυλογλύπτες που ασχολούνται με τη διακόσμηση των ναών, διασώζοντας την παράδοση και πλουτίζοντας την τέχνη με νέα ελληνικά στοιχεία. Παρ' όλα αυτά, αυτή η πανάρχια τέχνη αποτελεί χαρακτηριστική εκδήλωση της ελληνικής καλεσθησίας. Όχι, είμαστε είδος προς εξαφάνιση, δυστυχώς. Τώρα να λέμε τα πράγματα όπως είναι με το όνομά τους. Κάθε ένας από εμάς που φεύγει από αυτή τη ζωή δεν αναπληρώνεται μάλλον τεχνίτη. Βέβαια, εντάξει, ίσως να υπάρχει κάποια αιτία ότι δεν μπορεί να μάθεις τη δουλειά εύκολα, με αποτέλεσμα και όταν τη μάθεις, κατά πόσο θα επιβιώσει, κατά πόσο θα πετύχει. Γιατί δεν είναι σίγουρο ότι έγινες ξυλογλύπτης και πέτυχες. Έγινες ξυλογλύπτης και μπορεί να με πετύχεις, μπορεί να είσαι στη μετριότητα. Λοιπόν, και επειδή ο βαθμός της δυσκολίας είναι πολύ μεγάλος, πρέπει τουλάχιστον 6-7 χρόνια να είσαι περίπου στην μαθητεία. Εκεί λοιπόν ο άνθρωπος για να μπορέσει να βιοπορηθεί δεν αντέχει να τη μάθει αυτή τη δουλειά. Εμείς ήταν άλλες εποχές, άλλες συνθήκες, υπομείναμε πολλά, περάσαμε πολλά. Αγαπήσαμε παθολογικά αυτό που κάναμε, αυτό έχει σημασία, με οποιοδήποτε κόστος, έστω και αν χάναμε, και εντάξει, ήρθε η στιγμή που
αυτό μας βγήκε μπροστά. Αλλά δεν είναι σίγουρο όμως ότι κάνοντας αυτή τη δουλειά ότι μπορείς, ας πούμε, να πετύχεις. Και αυτό, όπως να το κάνουμε, έχει λίγο έτσι μειωνόμαστε σιγά σιγά. Ο κύριος Πίνας δουλεύει όλους τους ρυθμούς μπαρόκ, κλασικό, βυζαντινό και έχει φτιάξει τέμπλα και πολλά άλλα εκκλησιαστικά έπιπλα σε πολλές μητροπόλεις της Ελλάδας. Ό,τι έχει σχέση μέσα από το χώρο της διακόσμησης της εκκλησίας. Τέμπλα, προσκυνητάρια, δεσποτικά, πανκάρια, επιταφείους, καρέκλες. Ό,τι χρειάζεται μια εκκλησία μέσα για να μπορέσει να επιπλώσει το χώρο της. Τα ξύλα που χρησιμοποιούνται στην ξυλογλυπτική είναι το αγιούζι, η λεύκα, το κυπαρίσι αλλά κυρίως το φλαμούρι. Ενώ για την βαφή του ο κύριος Πίνας χρησιμοποιεί και ρόλουστρο. Το ξύλο που δουλεύεται κατά κόρον στο εκκλησιαστικό είναι το λεγόμενο φλαμούρι. Είναι εισαγωγής από Σερβία, Ρουμανία. Είναι καλλιεργήσιμα ξύλα. Δεν είναι ότι βρίσκουμε στα βουνά, τα κόβουμε και τα φέρνουμε. Εκτάσεις που φυτεύονται, περιποιούνται, ξυλώνονται και αναδρασώνονται πάλι. Είναι ένα ξύλο εύθραυστο, δηλαδή δουλεύεται με σχετική ευκολία. Δεν έχει αυτή την τρασίτητα που να σε πουλήσει από θέμα αντοχής, δηλαδή να σκάσει. Τα πολύ σκληρά ξύλο όπως είναι οξές κλπ. Δεν κάνουν για ξυλογλυπτική, έχουν και ρόλους κλπ. Αυτό είναι ξύλο υπομονετικό. Αντέχει στη συστολή, στην διαστολή και δεν σου ανοίγει όπως ανοίγουν άλλα. Βέβαια αυτά μετά φουρνίζονται, μπαίνουν μέσα σε ειδικά μηχανήματα και το αποξηραίνονται και γίνεται φρίγανο το ξύλο. Και εκεί πάνω γίνεται όλη η επεξεργασία μετά. Η βαφή παλιά γινόταν με τα χημικά μέσα, τα λεγόμενα λούστα που κάναν όλοι μας τώρα, αλλά εμείς χάρη τη Θεού ανακαλύψαμε μια άλλη βαφή που την δούλευε κάποιος αείμνηστος τεχνίτης που τώρα δεν ζει, ήταν το λεγόμενο καιρόλουστο. Εδώ φαίνεται όλη η αξία της δουλειάς. Λοιπόν, είναι σαν είδος παλαίωσης. Με την πατίνα του, όπως βλέπετε εδώ πέρα, υπάρχουν φωτοσκιάσεις και αυτό το δημιουργεί το ίδιο το υλικό, όσο το κάνουμε εμείς. Διασπώντας το μέσα και σκουπίζοντάς το, βγαίνει αυτή η απόχρωση, άλλες φορές ανοιχτή, άλλες φορές πιο σκούρα. Και είναι ένα είδος τέλειας δουλειάς σε συνδυασμό με την σωστή δουλειά.